Γεια σου, είμαι ο Πολύμπιος και είμαι βιολόγος άγριας ροής. Έκανα πάντα ό,τι περνούσε από το χέρι μου για να ασχολούμαι με αυτά τα πλασματάκια. Όμως μάζεψε, τελικά έπλεξα με ανθρώπους. Και ενώ όλοι γύρω μου λένε να σκεφτώ έξω από το κουτί, εγώ απλά θέλω να κάνω αυτό το κουτί πράσινο. Βατραχάριο λοιπόν, για 3 πολύ αγαπημένα βατραχάκια που έπεσαν στα χέρια μου αυτή τη στιγμή. Πρόκειται για τους χρυσούς δεντροβάτραχους. Πολυπεδάτης λευκομίσταξ είναι το επιστημονικό όνομα. Λευκομίσταξ από το λευκό μουστάκι, γιατί οι 2 γραμμές στο πρόσωπό τους δίνουν την εντύπωση μίστακος. Έρχονται από την Νότια Ασία, από τα υγρά και τροπικά δάση, Βιετνάμ, Ινδία, όλες οι χώρες και γύρω. Και πρόκειται για δεντροβάτραχους, όπως λέει και το κοινό τους όνομα. Πάμε να δημιουργήσουμε μία ζούγκλα για τα βατραχάκια μας. Λοιπόν, έχω ήδη στρώσει το χαλίκι, φαντάζομαι ότι δεν θέλει κάποια επεξήγηση το πώς. Θα είναι ουσιαστικά το επίπεδο που θα στραγγίζει το βατραχάριο και πάμε να βάλουμε το γνωστό μας διάτριτο ύφασμα για να μπορέσουμε να προσθέσουμε το χώμα. Δυστυχώς είναι στη βιβλιοθήκη το βατραχάριο, οπότε θα πρέπει να με αντέξετε να μπαίνω μπροστά στην εικόνα διαρκώς. Θα το κάνω όσο λιγότερο μπορώ, αλλά δεν υπόσχομαι. Λοιπόν, και μιας και χωρίσαμε τα επίπεδα, πάμε να βάλουμε απλά το χώμα. Και όταν λέω χώμα, εννοώ πολύ χώμα. Θα γίνει ζούγκλα. Πάλι φροντίζουμε να πάρουμε χώμα χωρίς υφάσματα, χωρίς εντομοκτώνα, χωρίς οτιδήποτε. Είναι ιδιαίτερα σημαντικό όταν μιλάμε για αμφίβια. Τα αμφίβια έχουν διαπερατό δέρμα, που σημαίνει ότι οτιδήποτε από το περιβάλλον τους μπορεί να περάσει στον οργανισμό τους μέσω του δέρματός τους. Αυτός είναι και ο λόγος που καλό είναι να αποφεύγουμε γενικά να τα αγγίζουμε. Αυτός είναι απαραίτητη ανάγκη. Εντάξει, περιττό βέβαια να αναφέρουμε ότι όταν βλέπουμε ένα άγριο αμφίβιο στην Ελλάδα, μπορούμε να το θαυμάσουμε, αλλά δεν μπορούμε να το αγγίξουμε σε καμία περίπτωση. Και σίγουρα δεν μπορεί να καταλήξει σπίτι μας σε ένα τεράριο σαν αυτό που φτιάχνουμε. Τα άγρια αμφίβια που ζουν στην Ελλάδα είναι προορισμένα για να ζουν στην Ελλάδα και όχι στα σπίτια μας. Θα μου πείτε, και τα αμφίβια που έχεις τώρα εσύ είναι προορισμένα για να ζουν στην Ινδία. Σωστά, παρόλα αυτά είναι ένα είδος που αναπαράγεται σε αιχμαλωσία. Είναι ένα είδος που έχει μεγάλη σημαντικότητα στις επιστημονικές μελέτες, λόγω αυτής της ικανότητας της αναπαραγωγής του. Και άρα είναι εύκολα προσβάσιμο σε συνθήκες αιχμαλωσίας και σε καμία περίπτωση δεν θα κατέληγε κάτι στο σπίτι μου απευθείας από τη φύση. Λοιπόν, όντας βάτραχοι, είναι προφανές ότι χρειάζονται ένα σημείο με νερό. Αυτό είναι αρκετό. Δεν είναι βάτραχοι που ζουν όντως στο νερό, ζουν περισσότερο στην ξηρά, αλλά σε συνθήκες υψηλής υγρασίας. Χρειάζονται παρόλα αυτά το νερό, διότι κάποιες φορές και μπαίνουν μέσα και σίγουρα βοηθάει στην γενικότερη υγρασία του βατραχαρίου μας. Λοιπόν, το θέλω σε ένα σημείο που να είναι εύκολο να το βάλω και να το βγάλω, γιατί θα χρειαστεί να το καθαρίσω αρκετά συχνά. Ιδανικά θα έλεγα τουλάχιστον 2 με 3 φορές την εβδομάδα. Υπόψη είναι ότι στο βατραχάριο χρησιμοποιούμε, έχω πλύνει βέβαια καλά τα χέρια μου πριν χειριστώ οτιδήποτε, θα χρησιμοποιήσω μόνο απεσταγμένο νερό, δεν θα χρησιμοποιήσω νερό από τη βρύση λόγω όλων των στοιχείων που μπορεί να υπάρχουν μέσα και κυρίως του χλωρίου.
Και το ίδιο με το δοχείο νερού θα γεμίζει πάντα με απεσταγμένο νερό. Λοιπόν, αφού τοποθετήσουμε το χώμα, απαραίτητο είναι να τους δώσουμε κάτι τρισδιάστατο. Αυτό θα το πετύχω με τα ξύλια εδώ. Τα οποία δεν είναι ιδιαίτερα συνεργάσιμα, παρόλα αυτά θα καταφέρουμε. Το ξύλο τώρα, τα ξύλα γενικότερα, τα έχω πλύνει καλά. Τα έχω ψήσει στο φούρνο και μην γελάτε καθόλου για 1 ώρα στους 175 βαθμούς, με επίβλεψη φυσικά, γιατί μιλάμε για ξύλο και θερμότητα. Και άρα είμαι όσο πιο βέβαιος μπορώ αυτή τη στιγμή ότι δεν υπάρχει κανένας λαθρεπιβάτης μέσα στο βατραχάριό μου, όπως βακτήρια ή οτιδήποτε άλλο που θα μπορούσε να βλάψει τα βατραχάκια μου. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι εξέχει λίγο, αλλά δεν με πειράζει, γιατί το κάλυμα ουσιαστικά του βατραχαρίου έχει ένα ύψος, οπότε θέλω να πιστεύω ότι θα το καλύψει. Αν όχι, θα το κάνουμε από την αρχή. Ή δεν νομίζω. Λοιπόν, και αφού τοποθετήσουμε τα ξύλα, πάμε να κάνουμε το βατραχάριο ζούγκλα. Μ' ακούτε λίγο που έτσι ασθμένω, αλλά δεν τρέχω ή κάτι. Απλά προσπαθώ να το εντώνομαι για να μην μπαίνω μπροστά από την κάμερα και είμαι και λίγο κοντός, οπότε καταλαβαίνετε. Θα χρησιμοποιήσουμε φυτά που αρέσκονται σε αυτές τις συνθήκες. Καλαθές, σπαθίφυλλα κλπ. Σε υγρές θερμές συνθήκες. Θα μας βοηθήσουν και στην έτσι διακόσμηση, αλλά κυρίως και προπάντων στην διατήρηση της υγρασίας και δημιουργώντας κρυψώνες για τα βατραχάκια μας, για να νιώσουν ουσιαστικά ασφάλεια και να μπορούν να κυκλοφορούν. Λοιπόν, πάλι θα μπω μπροστά σας τώρα, δεν πειράζει, κάπως πρέπει να συμβεί. Και ξεκινάμε το φύτεμα. Λοιπόν, υπάρχει μια λογική πίσω από το φύτεμα, λοιπόν να το μοιραστούμε αυτό. Στην επιφάνεια από εδώ θα μπει η θερματική πλάκα ουσιαστικά, οπότε θα δημιουργηθεί μια κλίμακα θερμότητας με το πιο ζεστό σημείο στην αριστερή πλευρά του βατραχαρίου και το πιο ψυχρό στην δεξιά. Που σημαίνει τι? Ότι η περισσότερη υγρασία θα συγκεντρώνεται από εδώ, καθώς δεν θα υπάρχει θερμότητα και δεν θα εξατμίζεται τόσο έντονα το νερό, η υγρασία χώματος, έτσι, και η λιγότερη από εδώ. Οπότε σε αυτό το σημείο θα βάλω τα φυτά που δεν θέλουν και τόση πολύ υγρασία. Θέλουν μεν υγρασία, γιατί η υγρασία θα υπάρχει ούτως ή άλλως, αλλά όχι τόσο πολύ σε σχέση με τα φυτά που θα μπουν από εδώ, που πραγματικά γουστάρουν την υγρασία. Αυτό που ακούτε τώρα είναι λοιπόν που σνιφάρει για κάποιο λόγο την πόρτα. Okay.
ξέρετε. Αν την κάνει ευτυχισμένη, τι λόγο έχω εγώ. Κάποια στιγμή πρέπει να σας συστήσω την Αλεπού, δεν θυμάμαι αν σας την έχω συστήσει. Έχει και αυτή την πλάκα της. Η Αλεπού είναι σκυλή παρόλα αυτά, δεν έχω μια Αλεπού στο σπίτι. Λοιπόν, τελευταία κομμάτια και νομίζω ότι τελειώνει και το φύτεμα. Και εσύ είσαι ωραίο, και εσύ είσαι ωραίο, μπες και εσύ εδώ πίσω, που δεν έχουμε κάτι. Δεν φαίνεται ιδιαίτερα, είναι λίγο κοντούλη, αλλά οκ, εκεί κοντή έχουμε τη χάρη μας. Λοιπόν, και το τελευταίο θα μπει μπροστά γιατί είναι υπερβολικά κοντό, πόση χάρη να έχει πια. Και αφού βάλαμε τα φυτά, θα βάλουμε, γιατί είπαμε ότι κυνηγάμε την υγρασία με κάθε κόστος σε αυτό το βατραχάριο, μιλάμε για αμφίβια. Θα βάλω βρεγμένο σφάγνο που έχω ήδη μου σκέψει καλά. Θα με βοηθήσει στη διατήρηση της υγρασίας. Για όσους δεν το ξέρουμε, το βρεγμένο σφάγνο είναι ένας τύπος βρύου, το οποίο μπορούμε να βρούμε με μεγάλη ευκολία. Πολύ ξηρό συνήθως. Είναι αυτό που βάζουμε τα Χριστούγεννα γύρω από τη φάτνη. Όποιος έχει αγοράσει φάτνη πρόσφατα, σίγουρα θα έχει σφάγνο πάνω. Αλλά μπορούμε να το πάρουμε και σκέτο, να το χρησιμοποιήσουμε για αυτά. Πρώτα το βάζουμε σε πολύ βραστό νερό, για να πεθάνει οτιδήποτε πιθανόν ζει μέσα του. Και μετά το αποθηκεύουμε για οποιοδήποτε λόγο ή το αφήνουμε να κρυώσει και το χρησιμοποιούμε. Τώρα εγώ δεν το έχω βράσει αυτό, διότι ήταν ήδη στο μικρό, στο προσωρινό, ας πούμε, έτσι, βατραχάριο που είχα τα βατραχάκια, οπότε το πήρα απευθείας. Και άρα είμαι και 100% σίγουρος ότι δεν τρέχει κάτι, γιατί ζουν μαζί του εδώ και καιρό. Οπότε αν υπήρχε κάτι θα το είχαν ήδη εκδηλώσει. Είναι λίγο διαδικασία τώρα αυτό, απλά να βάζουμε σφάγνο, αλλά είναι αρκετά σημαντικό. Πραγματικά βοηθάει στη διατήρηση της υγρασίας. Επίσης και πρακτικά μας βοηθάει να καλύψουμε το χώμα, ούτως ώστε να μην καταλήξουμε με λασπωμένους βάτραχους τελικά. Αφού τελειώσαμε, πάμε να γεμίσουμε το δοχείο με νερό, με απεσταγμένο νερό. Δεν πειράζει να υπερχειλήσει, γιατί ούτως ή άλλως με το υπόλοιπο νερό θα προχωρήσω σε ένα καλό πότισμα. Και με την υπερχείληση, όπως είδαμε, έφυγε και όλο αυτό το χώμα που είχε πέσει τελικά μες στο δοχείο μας. Οπότε μας βοήθησε. Θα το βοηθήσουμε και λίγο μηχανικά τώρα. Τέλεια. Καθαρός ο πάγκος συνέχεια, όπως λέει και ο Κοντιζάς. Γιατί όταν φτιάχνουμε μια ζούγκλα και τη φτιάχνουμε τόσο όμορφη, θέλουμε να την βλέπουμε κιόλας. Οπότε από το μπροστινό γυαλί τα μαζεύω. Από τα γύρω-γύρω δεν με απασχολεί. Ούτως ή άλλως λίγο θα μπουν τα βατράχια μέσα και θα αρχίσουν να περπατάνε πάνω στο γυαλί. Και εγώ θα πάθω μάνα μου. Φυσικά ψεκάζω με απεσταγμένο νερό. Και όταν λέω ψεκάζω, εννοώ ψεκάζω. Πολύ νερό παντού. Στα ξύλα, στα φυτά, στα φύλλα, παντού. Πριν τους υποδεχτούμε, θα τοποθετήσουμε, θα καλωσορίσουμε μάλλον τους συγκατοίκους. Οι συγκάτοικοι είναι
κάποια ισόποδα. Δεν ξέρω καν αν φαίνονται αυτή τη στιγμή στην κάμερα. Τα ξέρουμε όλοι τα ισόποδα, σίγουρα στις αυλές μας. Έχουμε δει κάτω από γλάστρες, σε υγρά σημεία. Λοιπόν, για να κάνουμε μια προσπάθεια. Να τα. Επειδή θέλω να κάνω ένα βιοενεργό βατραχάριο, που σημαίνει ότι θέλω να επεμβαίνω όσο το δυνατόν λιγότερο μπορώ, θα βάλω σε πρώτη φάση τα ισόποδα που τι κάνουν, τρώνε νεκρά φύλλα, νεκρά ξύλα, φαγητό από τα βατράχια που πιθανόν έχει ξεχαστεί. Θέλουν συνθήκες υγρασίας, θέλουν συνθήκες ζέστης και με βοηθάνε να διατηρήσω ουσιαστικά το βατραχάριο καθαρό με τη λιγότερη παρέμβαση από μένα. Σύμμαχοι σε αυτό είναι και τα κολέμβολα, απλά τώρα δεν έχω κολέμβολα γιατί η αποικία που είχα έχει δυστυχώς καταστραφεί. Θα περιμένω νέα αποικία όμως και σύντομα θα κάνουμε τις συστάσεις και με τα κολέμβολα. Επιτέλους ήρθε η στιγμή για τους πρωταγωνιστές. Οι χρυσοί δεντροβάτραχοι λοιπόν δεν είναι όντως χρυσοί, έχουν ένα κίτρινο χρώμα κάποια άτομα, είναι όμως ένα είδος που μπορεί να έχει μεγάλη χρωματική παλέτα. Βλέπουμε ότι από αυτά τα δύο είναι κίτρινα και το άλλο είναι καφέ με γραμμές, αυτό που είναι στο δάχτυλό μου. Βέβαια, το χρώμα τους αλλάζει ανάλογος διαθέσεως, θερμοκρασίας, ψυχικής κατάστασης. Τώρα προφανώς είναι λίγο αναστατωμένα. Και πάμε να τα καλωσορίσουμε στο νέο του σπίτι. Έλα παιδιά, για σας είναι. Είπαμε ότι δεν θέλουμε να τα αγγίξουμε. Αν χρειαστεί, αν κάτσουν εδώ πέρα κάνει τέταρτο ας πούμε και δεν κάνουν τίποτα, θα τα οδηγήσω με κάποιο άλλο τρόπο στο βατραχάριο. Σίγουρα όχι μέσω της αφής με το δικό μου δέρμα. Δεν κινδυνεύω εγώ, κινδυνεύουν αυτά. Ορίστε, ο ένας έφυγε. Έλα παιδιά, πηγαίνετε και οι υπόλοιποι. Λάθος παρελεβέντη. Από εκεί που πας δεν έχει κάτι. Όχι. Μπράβο. Και ο θελός μπήκε. Όποιος πει το αντίθετο. Και περιμένουμε και τον τρίτο της παρέας. Τέλεια. Και έτοιμοι. Έχουν ήδη μπει στο σπίτι τους, εξερευνούν γύρω-γύρω, θα ρίξουμε μια ματιά σε λίγο. Και εμείς έχουμε φτιάξει μόλις ένα υπέροχο βατραχάριο. Γιατί τι είναι ένα βατραχάριο? Ένα πράσινο κουτί.